υπόσχεση. Ήταν μια δέσμευση την οποία τηρούμε και ως Ερετή Περιφέρεια και ερχόμαστε σήμερα να το αποδείξουμε. Αγαπητοί φίλοι, η ομάδα της ΑΕΚ, ένα ιστορικό προσφυγικό σωματείο με πολυπληθή μάζα οπαδών, βαθύ κοινωνικό και ιδεολογικό υπόβαθρο, αφού αντιπροσωπεύει τους Έλληνες πρόσφυγες της Μικράς Ασίας και τις χαμένες πατρίδες, κάνει σήμερα μια μεγάλη προσπάθεια να ξεφύγει από το τέρμα στο οποίο είχε πέσει ή μάλλον την είχαν σπρώξει. Παράλληλα, θέλω να τονίσω ότι ο χώρος του παλιού γηπέδου της ΑΕΚ στη Νέα Φιλαδέλφια είναι ένα τοπόσιμο της ευρύτερης περιοχής και περιέχει ένα ιδιαίτερο και δυνατό συμβολισμό που δεν θέλουμε και δεν πρέπει να αγνοήσουμε. Ενδεχόμενη κατασκευή ενός συγχρόνου αθλητικού κέντρου στη Νέα Φιλαδέλφια θα βοηθήσει την αναγκαίες της ευρύτερης περιοχής, αφού θα αποτελέσει πόλο αθλητικής και οικονομικής ανάπτυξης και παράλληλα αντίβαρο για την νεολαία της περιοχής, προκειμένου να μην βαδίσει σε άλλους οριστικούς δρόμους. Εμείς σήμερα προτείνουμε με την τροποποίηση του προγράμματος εκτελεστές έργων μας, την οποία έχουμε φέρει προσέγγιση στην άμεση πίσωσης για το εν λόγω έργο στο ποσό των 20 εκατομμυρίων ευρώ. Γνωρίζουμε βέβαια το ποσό αυτό δεν είναι επαρκές για την κατασκευή του συνόλου του έργου. Γι' αυτό και ζητούμε τη συνδρομή της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, του Δήμου της Νέας Φιλαδέλφειας και της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ με πλήρη νομιμότητα σε αυτά τα οποία αναφερόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση και μόνο σε αυτή την κατεύθυνση.